Ζωνίζουν το πάρκο σαν σκλαβενίτη. Είμαι με μια θεά, βάζει σαν την Αφροδίτη. Gango Certified fucking classic, man. 1-3-1-2-1-2-0-3. Λέγαν φυλακή, εγώ είμαι μες στο ξύρα. Σο σκηνικά, είναι μπαμ σαν ταινία. Άμα βγω με το team θα γίνει μαλακία. Πάω gym, πίνω μπάφους στην ταράτσα. Γυμνάζω το μυαλό μου, δεν χρειάζομαι τα μπράτσα. Δεν σηκώνω κύλα, τα σπρώχνω στη πιάτσα. Κάνω προπόνηση για τη μεγάλη μπάζα. Θέλω να βγω όξο, να ξεκόψω. Μα τι να κάνεις όμως αν δεν έχεις φράγκα. Κάνω προπόνηση για τη μεγάλη μπάζα. Και θα φύγω για Μαλδίβες ή Αλάσκα. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο εδώ στο Freestyle Podcast. Είμαι ο Δημήτρης. Σήμερα έχουμε το reaction στο νέο tape του ATC Nico. Πώς το λένε τώρα, εδώ που τα λέμε, δεν είδα. Ready to shoot λέγεται. Ένας ATC Nico ο οποίος μου αρέσει πάρα πολύ. Τον τελευταίο καιρό τον ακούω full, ειδικά το album του, το Gango. Πιστεύω ότι είναι από τα καλύτερα trap albums που έχουν βγει στην Ελλάδα. Και ένας από τους λόγους, ρε παιδί μου, πιστεύω ότι είναι επειδή ακούγεται τόσο real. Δηλαδή, μπορεί να μην έχει τα πιο τρελά flows, ας πούμε, ή τα πιο τρελά rap skills εκεί έξω, αλλά το αναπαριστά τόσο καλά, ρε παιδί μου, και χρησιμοποιεί τη φωνή του τόσο πιστευτά, ας πούμε, ότι τα έχει κάνει αυτά τα πράγματα, φαίνεται, ρε παιδί μου. Είχε κάνει ένα διάλειμμα από τη μουσική, είναι η αλήθεια. Πέρσι είχε βγάλει κάποια τραγούδια, ας πούμε, το Makuo που ήταν το. Νομίζω ότι προφέρεται Makuo, που είναι και μες στο δίσκο σαν το single του, ας πούμε. Εντάξει, είναι από το καλοκαίρι, αν θυμάμαι καλά. Αλλά είχε πάει πολύ καλά, όπως και να έχει, ρε παιδί μου. Τώρα από αυτό το tape περιμένω real trap shit. Είναι 8 τραγούδια, 7 βασικά καινούργια τραγούδια, 20 λεπτάκια, μια χαρούλα. Πιστεύω ότι πρέπει για να δώσει έτσι ένα comeback, να ξαναξεκινήσει, ρε παιδί μου, να είναι στο προσκήνιο. Πριν ξεκινήσουμε, θέλω να κάνετε ένα subscribe, ένα like στο βίντεο. Και αυτά, follow το freestyle στο Instagram θέλω επίσης να κάνετε, αν μπορείτε και αν θέλετε. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο τραγούδι λέγεται Goons. Είναι όλα solo ATC Nico. Παραγωγές θα βλέπουμε όσο προχωράμε. Και αυτό, νούμερο 1, Goons. Πρώτου τα μιλήσω, τα έχω περπατήσει. Damn! Πριν τα γράψω μπάρες, πρώτα τα έχω ζήσει. Φρες ρούχα μα μυρίζουνε χασίσει. Ο κολλητός μου ακόμα δεν ξεκινήσαμε, μαλάκα. Πάλι κάποιος κάπου έχει μεθύσει. Και κάποιος πρέπει να το κουβαλήσει. Τώρα τι, πώς, ποιος, μη ρωτάς δεν σ' αφορά. 1-2-0-3 είναι η μαφία. Για όσους το ζουν αλήθεια, χέρια ψηλά σ' αριστεία. Αν περάσω από το στούντιο σαν να πέρασε τυφώνα. Πρώτου τα μιλήσω, τα έχω περπατήσει. Μαλάκα, εντάξει, κλασικό, αλλά και με διαφορετική ενέργεια έχει σκάσει. Fuck yeah, ρε φίλε, εντάξει, ναι, ευχαριστούμε πολύ. Εδώ το γιο βασίλεμα δεν είναι πάντα ωραίο. Και όταν έχει πανσέρνο κάτι γίνεται, στο λέω ρε. Τα πράγματα αλλάξαν και δεν θα είναι τεμπορή. Πρώτου τα μιλήσω, τα έχω περπατήσει. Ω μαλάκα, τα γράψω πάρεις. τι ωραία που το κάνει right στο ρεφρέν. Πάρα πολύ ωραίο, εντάξει. Φρες ρούχα μα μυρίζουνε χασίσει. Εντάξει, ακριβώς η αρχή που έπρεπε να έχει ένα τέτοιο comeback tape. Λίγο από τα παλιά, λίγο διαφορετική τονικότητα, έσκασε έτσι με πιο βαριά φωνή. Το ρεφρέν γαμάτο, το δεύτερο verse λίγο κάπου έχανε το flow, λίγο κάπως περίεργο ήταν, αλλά δεν με χάλασε καθόλου. Πολύ ωραίο, σίγουρα like το πρώτο τραγούδι. Νούμερο 2, Shooter. Σκάω shooter με τη seafooter για μαλακία. Κάθε εβδομάδα ζούμε και από άλλη ταινία. Wake and bake και ξεκινάω τη μέρα. Στρατιώτες μόνο γύρω μου, τους άλλους κάνω πέρα. Συνέχεια με ένα πουρο κροκοντάι ραραμπάστα. Στρίβω κάτσα πιο πολύ κι από τους ράστα. Οπλισμένος όπως ο σημαδεμένος. Αν γράψω κουπλές σημαίνει ήμουν δαιμονισμένος. Αυτό είναι για αυτούς που στηρίζουνε, θα με στηρίζουνε μέχρι το τέλος. Για κάποιους είμαι ο καλύτερος, για όλους καριόλους και μαλακισμένος. Βούλωσε το όταν είμαι μαγκωμένος. Μη με κοιτάζεις όταν είμαι στραβωμένος. Χάνω τον έλεγχο. Ποιος νομίζει ότι είναι μες στην πόλη. Σκάω shooter με τη seafooter για μαλακία. Κάθε εβδομάδα ζούμε και από άλλη ταινία. Wake and bake και ξεκινάω τη μέρα. Στρατιώτες μόνο γύρω μου, τους άλλους κάνω πέρα. Κι ο πόνος είναι γάματα, αλλά μου λέω βάστα. Non-stop, bro. Εξαφανίστηκα τώρα, όλοι θα λένε νάτος. Άμα με πετύχεις γκρούσους για μαύρος γάτος. Fuck yeah. Το κλείσε πάρα πολύ ωραία το κομμάτι. Πάλι, εντάξει, κλασικός ATC Nico, ρε φίλε. Εντάξει, άμα δεν σ' αρέσει,
καταλαβαίνω γιατί να μην σ' αρέσει και αυτό. Αλλά εμένα που μου αρέσει, ρε φίλε, γουστάρω. Εντάξει, δηλαδή δεν είναι ότι έχει δώσει και τις άπειρες δουλειές για να κουράσει. Και έχει πειραματιστεί και με άλλα πράγματα. Δηλαδή και προς το house έκαναν και προς το. Δεν ξέρω τώρα, ας πούμε το Too High με τον Duff, πώς το χαρακτηρίζεις, δεν ξέρω. House, trance, δεν ξέρω. Εντάξει, 2 στα 2 σίγουρα. Επίσης, δεν ξέρω ακριβώς τι έχει παιχτεί με το ATC. Δηλαδή, ο Duff, ας πούμε, είναι σκέτο Duff. Ποιοι άλλοι ήταν τώρα. Ο Coco είναι ακόμα ATC Coco, ας πούμε. Αλλά δεν ξέρω. Φαντάζομαι έχουν γίνει πραγματάκια behind the scenes. Εντάξει, από ό,τι ακούγεται δεν είναι ότι έχουν μαλώσει ή κάτι τέτοιο, αλλά είχαν ωραία χημεία, ρε παιδί μου. Και ως official group. Δηλαδή, group δεν είναι. Δηλαδή, δεν είναι ότι έχουν βγάλει κάποιο δίσκο ATC, ας πούμε, να είναι όλοι μαζί. Αλλά έτσι υπήρχε μια ενότητα και ο καθένας είχε το δικό του έτσι ήχο. Ήταν πολύ ωραία φάση. Θα ήθελα να τους δω να ξανασυνεργάζονται, είναι η αλήθεια. Δηλαδή, τώρα, ας πούμε, εδώ βλέπω το Juice. Τι ωραίο τραγούδι ήταν. Ναι, anyway. Εντάξει, εμένα ο Νίκο ήταν πάντα ο αγαπημένος μου, να σου πω την αλήθεια. Αλλά ναι, ο καθένας πρόσθεται έτσι κάτι διαφορετικό στην ομάδα και ήταν κάπως σαν να είναι ξεχωριστοί στο game, ρε παιδί μου. Δηλαδή δεν έμοιαζαν με κάποιον άλλον. Αυτό είχαν λίγο απ' όλα, οπότε ήταν λίγο το δικό τους lane. Ναι, anyway, αυτό δεν ξέρω αν θα το κάνει κάπως αντρές εδώ μέσα σε κάποιο τραγούδι, αλλά ναι. Νούμερο 3, καταιγίδα. Πάμε να δούμε. Μαζεύω από κομπίνες τώρα και για τα κομμάτια. Έχω στο μυαλό μου κάτι σπίτια σε παλάτια. Βγαίνω με τους κάμπους και γυρνάμε στα κρεβάτια. Πίνω φούντα μέχρι να μου πέσουνε τα μάτια. Περπάτησα δύσκολα μονοπάτια. Ξέρεις σε την είδησέ του. Άμα δεν μιλάς για πίζες γάμισέ του. Είμαι στο δρόμο για το εκατομμύριο. Μαζεύω από κομπίνες τώρα και για τα κομμάτια. Έχω στο μυαλό μου κάτι σπίτια σε παλάτια. Βγαίνω με τους κάμπους και γυρνάμε στα κρεβάτια. Οκ, εντάξει. Σε αυτό το στυλ, ρε παιδί μου, κλασικό τραγούδι, το έχει ξανακάνει η ίδια φάση. Το προτιμώ σε trap beats, αλλά και αυτά δεν με χαλάνε καθόλου. Δηλαδή, αν είμαι στο mood για τέτοια φάση, μια χαρά ήταν και αυτό το τραγούδι. Και έχει δώσει classics πατώντας σε τέτοια beats όπως αναφέραμε πριν. Π.χ. το Too High, το Αλλιώς, το Juice. Το έχει και αυτό, ρε παιδί μου, το έχει και αυτό. Και το Maku, που ήταν. Δεν ήταν ακριβώς τέτοιο beat, ήταν λίγο πιο house, ας πούμε. Πάμε να συνεχίσουμε. Νούμερο 4, Sushi, Lollipop Beats, που είναι νομίζω αυτή η κοπελίτσα που κάνει στο TikTok. Που είναι, ξέρω εγώ, φαίνεται ένα αθώο κοριτσάκι από την Αγγλία και κάνει tracks με τους πιο gangsta τύπους από το Σικάγο, ξέρω εγώ. Φαντάζομαι αυτή είναι, αλλά ναι, πάμε να δούμε. Νούμερο 4, Sushi. Οκ. Real gang από τα νότια προάστια. Ήμουνα Σικάγο με τα κτίρια τα τεράστια. Real gang από τα νότια προάστια. Ναι, ρε μαλάκα. Με τα κτίρια τα τεράστια. Άμα είναι beat το έχω μαζί μου και στο μπάνιο μου. Μ' αυτός δεν το χρειάζομαι, μα πάλι το έχω πάνω μου. Κρίνουμε Airbnb εκεί το Sky τέρμα chief kiff αυτό το track. Γαμάει, ρε μαλάκα. Να σε τι άλλο θέλω να το δω τον ATC Νίκο τώρα εδώ που τα λέμε. Κάποιο track με κάποιον Αμερικάνο, σίγουρα κάπως θα υπάρχει κάποια σύνδεση, ρε φίλε. Νομίζω από το Σικάγο είναι ο ATC Νίκο. Ναι, όχι από το Σικάγο είναι, ναι. Σίγουρα θα κολούσε με κάποιον Σικάγο G Herbo, ξέρω εγώ. Εντάξει, δεν φαντάζομαι ότι θα είναι εύκολο να πάρεις το G Herbo για fit. Αλλά θα ήταν γαμάτο να δούμε κάτι τέτοιο. Anyway, αυτό το track είναι γαμάτο. I want all the smoke, I get busy. Κοίτα να το κάνεις στο style, you can't hit with this grease. Άμα σκάσω με τον Pax, φτιάχνουμε καινούργια packs. Σαν τον Αντετοκούμπο παίζω χρόνια για τα backs. Δεν πάω συχνά, you know everywhere I go. RTS ready to shoot, you know every song I drop. Man, it's nothing but the truth. Pick your man's up, he got knife, can't walk. Real gang από τα νότια προάστια. Ήμουνα Σικάγο με τα κτίρια τα τεράστια. Άμα είναι beat, two sticks like sushi. Hot beats like sushi. Ό,τι πω θα μ' ακούσει. The hardest, μαλάκα, the hardest. Εντάξει, Chief Keef track, λογικό να υπάρχει. Γαμάει ρε μπρο, γαμάει ρε μαλάκα. Ναι, εντάξει, φοβερό. Το αγαπημένο μου σίγουρα στο tape μέχρι στιγμής. Chicago Drill δεν παλιώνει ποτέ, εντάξει. Και χρειάζεται στην Ελλάδα, ρε φίλε, δεν το κάνουν πολύ. Εντάξει, το έκανα λίγο στο bootcamp. Αλλά ναι, εδώ είναι αληθινό, ρε φίλε, σου ακούγεται αληθινό, ναι. Οκ, λοιπόν. Νούμερο 5, Real Trap. Εδώ περιμένω κάτι επίσης πολύ καλό. Και επίσης αυτό που έκανε με την αγγλική προφορά. Αγγλική προφορά. Δεν ήταν αγγλική προφορά, ήταν αγγλικά με ελληνική προφορά. Που ρε φίλε, και αυτό Sky Real. Δηλαδή. Προτιμότερο από το να βάλει μια ψεύτικη αγγλική προφορά. Θα ακούγονταν πιο cringe, πιστεύω. Εδώ real, μαλάκα, και μια χαρά, εντάξει. Πώς κάνει ο Γκρέκο rap στα ελληνικά με ιταλική προφορά. Είναι η ίδια φάση. Ναι, γαμάει. Λοιπόν, Real Trap. This is a certified hood classic. Μάνα το ξέρω, θα ακούσεις αυτό το κομμάτι και θα μου πεις πάλι τα ίδια. Ο δικηγόρος
maga. Shut your lungs, maga. Bum, maga. Bum, maga. Holes in your shit. What's up, maga? Real trap, maga. Baby shit, bitch, guns, maga. Ξαναμπήκα διπλή στο σπίτι μου, αυτή τη φορά όμως πήραν τα τέτοια μου. Βάζω στον οργανισμό μου ένα δηλητήριο, έχω τα τέτοια μου. Ρώτα τον Γιώργο τι έκανα μες στην κατάπανο έτομο όροφο. Ρώτα Φαρμάνι να σου πει για Σικάγο τι κάναμε μέσα στο τριόροφο. Αυτοί να ξέρουν για το what's up, maga, real trap, maga. ATC, bitch, guns, maga. Shoot your lungs, maga. Real trap shit. Όντως μαλάκα. Τι ακούμε Φρέντο Σαντάνα ή τη Νίκο. Πω μαλάκα. Πω. Εντάξει. Χαοτικό track με προσωπικά verses κιόλας. Αυτά τα αληθινά verses για τα οποία μιλούσα στην αρχή. Εντάξει. Φοβερό track. Γαμάει. Μ' αρέσει full αυτός ο ήχος. Σε κάποιους δεν αρέσει, σε κάποιους αρέσει πολύ. Εμένα μ' αρέσει full. Νούμερο 6, Ζάζα. Δεν ξέρω πώς θα συνεχίσουμε. Θα δούμε. Πώς θα συνεχίσουμε. Είχες και αυτορία μαλάκα. Μιλάνε για πιστόλια, δεν έχουν κανένα. Κόπια όλα τα κομμάτια τους είναι κλεμμένα. Πριν τα δόντια πρώτα και μετά μιλά για μένα. Είχα πει πως δεν θα ξανακάνω βέρι. Μα πήγα το κονέ και πήρα άλλο ένα χέρι. Είχα ορκιστεί να μην με ξαναπιάσουν μπάτσι. Όσοι όψιψαν για μένα γιατί είμαι ο πιο μπάσταρδος. Είμαι Σικάγο με ένα backwood στο χέρι. Σαν να είναι 10 χρόνια πίσω, όποιος ξέρει. Δεν ξαναπήγα δικαστήριο, πήρα αεροπλάνο. Πίνω μαργαρίτες 90 ορόφους πάνω. Πες του να το κρατήσει ρε, αλλά αφού θέλει να χώσει. Μιλάνε για πιστόλια, δεν έχουν κανένα. Κόπια όλα τα κομμάτια τους είναι κλεμμένα. Μαλάκα, είναι τα ρεφρέν του όλα τόσο απλά, αλλά τόσο κάτσι ταυτόχρονα. Πώς το κάνει αυτό ρε πούστη. Less is more, είναι το definition του less is more. Εντάξει, είναι τα πες τα beats είναι τεράστια, αλλά ναι, μπράβο. Γιατί έχω γίνει γιο. Εντάξει, respect ρε φίλε, respect. Λείπει αυτό το πράγμα από το game. Το τόσο αληθινό ρε παιδί μου έλειπε τόσα χρόνια. Δηλαδή εντάξει, υπάρχουν τυπάδες που είναι έτσι real και όλα αυτά. Σαν τον Ετισινίκο, ας πούμε, και σαν το Mad Clip. Δεν υπάρχουν τύποι. Πάμε και στο τελευταίο. Λες να είναι πιο dancey, το λένε disco. Δεν έχω ιδέα. Ναι, respect ρε φίλε. Respect. Είναι, εντάξει, δεν θα πω ένα level πάνω από προηγούμενες δουλειές του, αλλά είναι το ίδιο καλές, εξελιγμένες. Είναι πολύ ωραίο. Give me the loot. Ayo, claims he made a hit. Χτίζω, γκρεμίζω, μιλάω, με φαβρίζω. Τα έχω κόψει πριν, με χάνω, με βρίσκω. Με πετυχαίνω όλο να παίζω τη ζωή μου τζόγο. Μακάρι να γινότανε μόναχα να τα χώνω. Τόσα από το 0200 πάω και μέχρι 300. Τόση αγάπη να σου πάρω όλο τον κόσμο. Τόσο μίσος έτοιμος να κάνω φόνο. Καλός, κακός, ατυχός, τυχερός. Θυμάμαι, ξεχνάω, γελάω, πονάω. Χτίζω, γκρεμίζω, με χάνω, με βρίσκω. Εντάξει, το ακούω και πιο μέσα στο δίσκο αυτό το track, είναι η αλήθεια. Δηλαδή έσκαγε λίγο filler, αλλά εντάξει, και αυτό πολύ καλό ρε μπρο. Πω μαλάκα. Εντάξει, ακριβώς αυτό που ήθελα είναι, δεν είναι κάτι άλλο. Εντάξει, δεν είναι ότι έκανε κάποιο τρελό πειραματισμό ή είχε κάποια φοβερή εξέλιξη διαφορά. Αλλά ρε μάγκες, ξέρει να το κάνει τόσο καλά. Respect. Fucking respect. Πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, το Μάκου δεν θα το ακούσω, γιατί το έχω ακούσει ήδη προφανώς. Τι beats ήταν αυτά επίσης. Μακάρι να έρθει το Chicago Drill στην Ελλάδα, ρε μαλάκα. Πιο πολύ από ότι είχε έρθει περίπου πιο παλιά όταν ήταν και στην Αμερική, ξέρω εγώ. ATC Nicolas. Λοιπόν, πείτε μου και στη γνώμη σας στα σχόλια για αυτό το δίσκο. Μ' άρεσε full. Εντάξει, τώρα το καταιγίδα, ας πούμε, και το τελευταίο track ήταν λίγο πιο κάτω από τα υπόλοιπα, αλλά δεν πειράζει καθόλου. Klein Mine. Νομίζω πικάραμε στο Sushi. Ναι, αυτή την ενέργεια δεν νομίζω ότι τη βγάζει κάποιος άλλος. Είναι ρε παιδί μου στα ίδια vibes, ξέρω εγώ, και Γεμόνας με Γκρέκο που είχαν βγάλει και το tape πέρσι. Αλλά μ' αρέσει αυτός ο ήχος πολύ. Μ' αρέσει πολύ αυτός ο ήχος. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ που το είδατε μαζί μου. Ευχαριστώ πολύ που το ακούσατε μαζί μου. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Ναι, ό,τι να είναι. Τέλος πάντων. Πάτε δείτε και το προηγούμενο βίντεο που είναι με τα hot takes σας, που είναι βίντεο άρα. Και έρχονται και άλλα ωραία βίντεο και ωραία κονσεπτάκια και όλα αυτά. Ευχαριστώ πολύ και πάλι και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Peace.